Ξεκίνησε. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. 2012, έτσι. Όλοι Σταυρό. Παναγιά μαζί μας. Καλά. Καλά και τα παόκια. Πάντα υγεία, παιδιά, σε όλους. Παιδιά, Ξεκινάμε. ακούτε τον πρόεδρο. Θέλουμε πρώτα να κόβουμε για την Παναγία, έτσι. Τράβει και τον εαυτό σου. Εκεί έπεισε. Έτσι κι αλλιώς το δεύτερο είναι για τα λουτρά. Το δεύτερο είναι το Παπαδήμου. Για τα λουτρά είναι. Άκουσα το γρου και τι έγινε. Κοίταξε, μπορεί να ήταν ένα, ξέρω, κομμάτι. Έβαλε σημάδι γιατί. Εντάξει. Το Το τρίτο. δεν το είδαμε από κάτω, τη γυρίσουμε ανάποδα. Το τρίτο είναι για τον αρχαιότερο. Τη μαμονιά. Εντάξει. Λόγω ηλικίας. Τώρα Πήρε το μεγάλο. ξεκινάμε. Παϊζάνης. Εγώ γιατί. Ηλικιακά ποιος είναι ο μεγάλος. Έλα, δεν το συζητάμε. Πάμε. Το είπες. Εδώ είναι. Δείτε και τα κομμάτια. Έλα, πάνε κι εσύ. Παϊζάνης. Εγώ θα έρθει η σειρά μου. Στο Ιμένης. Φύλαξε το χέρι. Σωτήρης στο Ιμένης. Ευλόγησον. Τζίτζιρας. Τζίτζι. Και κάμερα κοιτάμε. Βλέπεις και δίνεις. Κουλακλής. Παλιός συμπαίκτης. Στην ομάδα δεν παίζεις αγόρι μου άμα δεν κάνεις. Παρόλο που πήγε στην Αμερική και έπαιξε εδώ ξανά στο Και του Λαγκαδά. χρόνου με υγεία. Λοιπόν, Βασίλης. Βασίλης. Βράκι, τα παιδιά είναι όλοι. Βασίλης. Σάκη, έλα, σειρά μου είναι. Έλα. Εγώ είμαι μετά. Αθανασιάδης Έλα, Δημήτριος. δώσε. Δώσε. Ξεχυτεμένος. Μην του πάει γάμος. Και παρακαλά να μην πάρει το φλουρί για να μην παντρευτεί. Λοιπόν, από εδώ. Αλλιώς δεν παίζει την δεκάδα. Γιώργος. Δώσε στο Λέσκοτ. Λέσκοτ. Ο Μάικ. Ο Μάικ. Ο Μάικ. Με τιμά. Τελευταίος εγώ. Παρακαλώ. Πολύ ανοσολητή με την πείρα που Στάθης. έχουμε τώρα πώς κατεβαίνει. Όποιος το πήγε και δωρεάν μπάνιο. Ναι. Γιατί αυτά δεν το Ο Ουκρανέζα με πράσινα μάτια. Λέλος. Όλο το κομμάτι. Όλο. Έχουμε και τον Έντι. Και εδώ και άλλο. Δεν θέλω. Άλλους 4. Το ένι. Δεν μπορούμε. Δεν θα φτάσουμε. Δεν θέλω να φάω. Λέλος. Της Παναγιάς. Λέλος. Της Παναγιάς. Το σάκι είναι. Το σάκι. Έντι. Πασκάλη. Έντι. Έλα, Πασχάλης και τελευταίος. Έπεισε της Παναγιάς. Εδώ, λίγο από τα τέτοια είναι. Εντάξει. Δεν πήρες Παναγιώτα. Ποιος το δίκαι ρε. Τζάμπο μπάνιο Παναγία και Λουτρά. Το σάκι είναι. Ήταν το πρώτο. Έλα, τέλος, δεν πειράζει. Έλα μαζί. Έλα, Σάκη. Δεν πειράζει. Έλα, εντάξει. Σακιστό δίκες. Όχι, εντάξει. Είπαμε μπροστά. Ήταν η Παναγία και μετά. Και τα παιδάκια. Ναι, τώρα και τα μικρά. Οι αργανοί. Αν το τύχουν κάνω εγώ μπάνιο. Τελειώ. Έλα, και ο άλλος πώς είναι πάμε. Έλα, εδώ είπαμε. Ποιος θα δει, Το φλουρί είναι στην Παναγία και στα Λουτρά. Άντε το κλείνω.